Τι έχουμε εδώ? Στυλ FS491C 51,6 κυβικά, 3,3 άλογα, πολύ ισχυρό χορτοκοπτικό. Είναι το καινούριο μας απόκτημα. Καλορίζικο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλές κοπές. Τι άλλο έχει? Ήθελα να ευχαριστήσω προσωπικά το κατάστημα της Στυλ των Γενιτσών, τον Ανδρέα τον Καπλανίδη, για τις συμβουλές που μας έδωσε για το μηχάνημα και μας είπε και κάποιες λεπτομέρειες. Και φυσικά το όνομα Στυλ στα χορτοκοπτικά είναι χρόνια. Είναι πολύ αξιόπιστο και έμπιστο εργαλείο. Εδώ η Στυλ μας έχει... Τι έχει καλό αυτό εδώ πέρα να επιδείξει? Με καινοτομίες πάλι. Όπως το σύστημα του αέρα. Δηλαδή? Το οποίο πλέον πατώντας αυτό το μαύρο εδώ το κουμπί. Πάει εσωτερικά μέσα, ναι, και περιστρέφεται. Το γυρνάς δεξιά και εδώ κλείνει τον αέρα. Ωραίο, απλό, έξυπνο σύστημα. Επανέρχεται πολύ απλά με το πάτημα του γκαζιού. Ξαναγυρνάει στην αρχική του θέση. Σωστό. Αυτό εδώ πέρα τι είναι? Χειμώνας καλοκαίρι? Εδώ μας έχει μια ακόμη καινοτομία, η οποία είναι στις συνθήκες ρυθμίζεις αναλόγως με τις συνθήκες που κόβεις. Εδώ αν προσέξετε καλά έχει ένα βελάκι. Ναι, φαίνεται. Και εδώ πέρα είναι γυρισμένο στον ήλιο, που σημαίνει καλοκαίρι. Τώρα την περίοδο αυτή π.χ. Και αυτή την περίοδο. Εάν χρειαστεί να κόψετε και η θερμοκρασία είναι κάτω των 10 βαθμών, ξεβιδώνετε τη βίδα και περιστρέφετε αυτό το κουμπί και φαίνεται το χιόνι στο βελάκι. Ναι. Το οποίο αυτό ρυθμίζει καλύτερα το καρμπλατέρ για όταν έχει χαμηλές θερμοκρασίες, ώστε το μηχάνημα να συνεχίζει να δίνει την πλήρη ισχύ του. Ζεσταίνει με τον αέρα το ζεστό τον κινητήρα το χειμώνα. Μπράβο, γυρνάει. Μάλιστα. Ώστε να έχει καλύτερη απόδοση στον κρύο καιρό. Όταν η θερμοκρασία είναι εκπληκτικό φινίρισμα. Εδώ έχουμε βάλει εμείς εξτρά και τις χούφτες που δίνει η Στυλ. Πολύ καλή μαγιά, προστατεύει πάρα πολύ. Πολύ ωραίες λαβές έχει, εργονομικές. Το τιμόνι το ρυθμίζεις χωρίς εργαλεία, με το κλασικό διακόπτη της Στυλ. Σηκώνεις, ξεβιδώνεις, ρυθμίζεις αναλόγως πώς σε βολεύει, σφίγγεις, ασφαλίζεις. Και ασφαλίζεις και τέλος. Αντιδόνηση βλέπω πρέπει να έχει καλή. Η αντιδόνηση είναι από τις κορυφές, είναι 4 σημείων. Πόσων σημείων? 4. 4 σημείων. Ναι. Ωραίο. Άρα δεν καταπονείς ούτε τίποτα. Όχι. Δεν το καταλαβαίνεις. Όχι. Και σε αυτό το σημείο η Στυλ πρωτοπόρησε. Αυτή είναι η ζώνη. Η ζώνη που σου δίνεται μαζί με το φωτογραφικό αυτό. Ωραία ζώνη. Πολύ ωραία και ποιοτική ώρα. Ωραία, ταιριάζει πάνω στο σώμα. Έχει εύκολη εκκίνηση. Τώρα θα ξεκινήσουμε το πρώτο. Πρώτη φορά να το βάλουμε μπρος. Το καύσιμό του είναι 1/50, 20 ml λάδι στο λίτρο. Και επιλέγεις τι λάδι? Και επιλέγουμε το λάδι της Στυλ. Το συνθετικό? Το full συνθετικό, ναι. Αυτό προτείνει η εταιρεία. Αυτό βάζουμε και εμείς, για την καλύτερη και ποιοτική λειτουργία του μηχανήματος, ώστε να μην έχουμε προβλήματα. Ωραία κεφαλή πάντως. Ναι. Είναι η καινούργια κεφαλή της Στυλ και αυτή. Το κορδόνι που φοράει τώρα είναι 2,8 και η Στυλ προτείνει μέχρι 3,3. Έχει τέτοιο περιορισμό σε αυτή την κεφαλή. Και καλά είναι να μείνουμε σε αυτή την κεφαλή. Αν θέλετε μεγαλύτερο κορδόνι, δεν μπαίνει σε αυτή την κεφαλή, γιατί οι τρύπες που έχει είναι μέχρι 3,3.
Το εύρος κοπής είναι στα 52 εκατοστά. Μεγάλο πλαίσιο. Πολύ μεγάλο. Περίπου 10 εκατοστά από τα υπόλοιπα. Ναι, Άρα κάνει πιο γρήγορα τη δουλειά. σαφώς. Και συνδυασμό με τη δύναμη που έχει. Επίσης κάτι είχα διαβάσει με το θέμα ότι το καρμπιρατέρ κάνει εξοικονόμηση καυσίμου με βάση τον τρόπο λειτουργίας. Με το M-Tronic σύστημα που έχει, ναι, και αυτό είναι μια μεγάλη καινοτομία της Stihl πλέον, το οποίο είναι πολύ οικονομικό στη λειτουργία, οπότε Καλά. Βασικά το βλέπεις όλο αυτό εδώ πέρα, το φινίρισμά του, το οποίο είναι εκπληκτικό. ναι, το μηχανάκι είναι εντυπωσιακό. Στην ουσία είναι η Stihl και οι υπόλοιποι. Σαν αίσθηση δική μου στο κομμάτι καθαρά, αυτό που βλέπεις είναι αυτά τα οποία προσφέρει σαν Θα μηχάνημα. πρότεινα πάντως κάποιος που θέλει να αγοράσει ένα μηχανάκι, ας κάνει έναν κόπο σε ένα κατάστημα της Stihl, ας πάει να το δει πριν να αποφασίσει ποιο μηχανάκι θα πάρει. Αξίζει ο κόπος τουλάχιστον να το δείτε. Ωραία. Και τώρα για να δούμε λίγο πώς μπορούμε να ξεκινήσουμε, να κάνουμε την πρώτη λειτουργία του. Δεν χρειάζεται να πατήσουμε κάποιο διακόπτη, είναι ανοιχτό. Εδώ έχει ένα διακόπτη, Άρα είναι στην προεπιλογή. το οποίο χρειάζεται μόνο για να σβήσει το μηχανάκι. Οκ. Όπως είπαμε, πατάμε Άρα το πρώτη μαύρο, κίνηση. Ναι. γυρνάμε αριστερά, κλείνουμε τον αέρα. Ωραία. Τρομπάρουμε, Τα 8 φορές. όχι, 2-3 φορές φτάνει. Και τραβάμε τη χειρόμυζα, η οποία, παιδιά, είναι πανεύκολη. Ωραίος ήχος. Ήρθε η ώρα να το δούμε και στις πράξεις. Πες. Τα πρώτα δύο ρεζερβάρ για το στρώσιμο τουλάχιστον δεν χρειάζεται πλήρη στήση του καρδιού. Δίνουμε μεν, αλλά όχι τέρμα. Τουλάχιστον δύο ρεζερβάρ λίγο ομαλά. Μετά